Αυτό είναι. Θα το επιβεβαιώσουν τώρα και οι καλεσμένοι, θα δεις. Θα καλησπερίσουμε τον κύριο Τσιάμι, τον Γενικό Γραμματέα του Εργατικού Κέντρου Φθιώδας. Καλησπέρα κύριε Τσιάμι. Καλησπέρα. Δεν είστε ενθουσιασμένος και είναι λογικό φαντάζομαι με αυτά που είδατε. Βεβαίως δεν είμαστε ενθουσιασμένοι γιατί υποτίθεται ότι υπάρχει φτώχεια και εξαθλίωσε. Την έχει βιώσει ο κόσμος, τη βιώνει. Μας τη λέει καθημερινά. Έρχεται εκεί και κλαίγεται. Και μας λέει το πρόβλημά του που είναι τεράστιο πρόβλημα. Και απλήρωτος όσοι είναι εργαζόμενοι και απλήρωτοι και άνεργοι. Και από την άλλη σήμερα που θα έπρεπε να είναι εκεί αυτός ο κόσμος δεν ήταν εκεί να δώσει το παρόν. Να βρωτοφωνάξει, να αντισταθεί, να απεργήσει. Να πει φτάνει πια, σε αυτό δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Τι απαντάει στο ερώτημα το απλό, γιατί δεν ήταν εκεί. Στο απλό το ερώτημα, είχα μία δουλειά σήμερα, στην επόμενη φορά θα είμαι εκεί. Σε έναν που προχθές συνάδελφο ήρθε και απλήρωτος και που δούλευε 15 και 17 ώρες. Φανταστείτε. Και τον έδιωξαν μετά. Ακριβώς. Και τον απολύσανε τελικά απλήρωτο. Και σήμερα δεν ήταν εκεί. Φαντάζεστε γιατί μιλάμε. Ή προχθές που πήγε ο πρόεδρος έλεγχος στα έργα που δουλεύουν, φωνάζανε για 17 και 18 ώρες, που πήγε εκεί για τον έλεγχο, πηδάγανε από τα μηχανήματα κάτω να φύγουν, να μην τους βρει ο έλεγχος της επιθεώρησης εργασίας του ΙΚΑ και της Θερμίας, για να καταγράψουμε αυτά που οι ίδιοι μας καταγγέλουν και που οι ίδιοι μας καλούν να κάνουμε τους ελέγχους αυτούς. Δεν γίνεται όμως αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να βάλουμε και να μπούμε όλοι μπροστά σε αυτή τη δικασία. Με πρώτους εμάς βεβαίως, τους συνδικαλιστές. Με πρώτους τους εκλεγμένους. Και αν κάποιοι εκλεγμένοι δεν είναι μπροστά, οι ίδιοι εργαζόμενοι να τους πρόξουν ή να τους παραμερίσουν για να μπουν μπροστά. Αυτό θα πρέπει να γίνει. Τι φταίει και δεν είναι επιτυχημένες αυτές οι κινητοποιήσεις, διότι ξέρετε τι γίνεται. Βλέπουνε οι κυβερνώντες από κάτω τις πλατείες άδειες και λένε ποια κινητοποίηση. Είναι ένα ερώτημα που το βάζουμε καθημερινά και εμείς και στον εαυτό μας και στους ίδιους τους εργαζόμενους που πολλές φορές οι ίδιοι που δεν συμμετέχουν διαμαρτύρονται, δεν έχει κόσμο. Και λες για ποιο λόγο. Κύριε Τσιάμι, σε αυτό το δελτίο ρωτάμε εμείς, εσείς απαντάτε. Ναι, ναι. Απαντήστε. Γιατί. Λοιπόν, ο κόσμος ο ίδιος, εγώ πιστεύω, έχει φτάσει σε αυτή την απελπισία και σε αυτή την εξαθλίωση που περιμένει κάτι άλλο που να του λύσει το πρόβλημα ή κάποιον άλλον, όπως είπατε προηγουμένως, να του λύσει το πρόβλημα. Δεν πιστεύει το ίδιο στις δικές του δυνάμεις. Δεν πιστεύει ούτε ο ίδιος αυτό που θέλει ή αυτό που μπορεί να επιλέξει. Δεν πιστεύει και ο ίδιος τον εαυτό του ότι μπορεί να ανατραπεί μια κατάσταση μέσα από τη δική του συμμετοχή. Και λέει, ας πάει κάποιος άλλος να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά. Αυτό πιστεύω ότι είναι και δεν συμμετέχει ο κόσμος σε αυτή τη διαδικασία. Δεν τον πείθει εύκολα καμία πολιτική. Δεν τον πείθει εύκολα κανένα κόμμα δεν σήμερα. Δεν τον πείθει η φτώχεια του όμως και αυτό ακριβώς. Δεν τον πείθει ούτε όμως η φτώχεια του που θα έπρεπε να πει εγώ θα πάρω στα χέρια μου την τύχη, τη δική μου, της οικογένειάς μου, των παιδιών μου και θα πω μπροστά σε ένα αγώνα να σταματήσω αυτή την πολιτική η οποία είναι πολιτική φτώχειας εξαθλίωσης και τα σημερινά νέα για την παράταση του μνημονίου. αυτό που θα τελείωνε, αυτό που θα βγαίναμε, αυτό που θα σταμάταγε, τα πλεονάσματα πάνω σε κοινωνικά συντρίμμια φυσικά, έτσι, πλεονάσματα και έρχεται η παράταση του μνημονίου. Μάλλον η παράταση του μνημονίου ένα νέο εκβιαστικό δίλημα θα είναι για το επόμενο διάστημα και στον κόσμο. Δεν πιστεύω ότι είναι τεχνικά θα το βάλουν στον κόσμο με ένα νέο δίλημα στο επόμενο διάστημα, όπως είπατε. Η λέξη μνημόνιο είναι πολύ κοντά στη λέξη μνημόσυνο. Δυστυχώς, δεν ξέρω ποιο από τα δύο ισχύει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Το πρώτο σίγουρα. Το δεύτερο, ας ελπίσουμε ότι δεν θα φτάσει. Γιατί και τα 40 θα είναι για να κλαίμε τότε. Και επειδή όλα αυτά έχουν άμεση επίπτωση στην τσέπη του Έλληνα πολίτη, εγώ ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο για τα αυτονόητα θα πρέπει να εξηγούμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, έχεις απολυθεί από τη δουλειά σου. Είναι ανάγκη να πιεις και τη μέρα της κινητοποίησης καφέ στην καφετέρια. Με αυτά που σου έχουν μείνει. Γιατί σίγουρα τρως από τα έτοιμα, τρως με δανεικά ή τρως από το χαρτζιλίκι κάποιου. Ειλικρινά δεν μπορώ να το καταλάβω.
Έχετε δώσει κάποια εξήγηση εσείς? Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση από αυτή που είπα προηγουμένως. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Όχι, ο άνθρωπος ο οποίος πίνει άνεργος καφέ στην καφετέρια με δανεικά ή από τα έτοιμα, κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν είναι εξαθλειωμένος. Ακόμα. Γιατί αν έπινε καφεδάκι στο σπίτι του, δεν έκανε καθόλου, δεν του ήταν καθόλου κόπος να βγει μέχρι την πλατεία. Κάτι άλλο συμβαίνει. Εγώ δεν μπορώ να το εντοπίσω. Εμάς οι πολίτες όταν τηλεφωνούν εδώ στο ΕΝΑ Κεντρικής Ελλάδας, τηλεφωνούν για παράπονα. Εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε τον κόσμο να τον ρωτήσουμε για ποιο λόγο στα δίκαια αιτήματα, γιατί είναι δίκαια τα αιτήματα όλα, δεν ανταποκρίνεται. Εσείς όταν τους ρωτάτε, δεν μπορεί να σας λένε είμαι εξαθλειωμένος και δεν μπορώ να έρθω μέχρι εκεί. Γιατί η καφετέρια δίπλα στην πλατεία που εσείς κάνατε τις κινητοποιήσεις ήταν γεμάτη. Και αν έβγαζα μια κάμερα, θα το κάνουμε την επόμενη φορά, δεσμευόμαστε, να ρωτήσουμε πόσοι από αυτούς που κάθονται και πίνουν καφέ είναι εργαζόμενοι ή είναι άνεργοι, γιατί η ώρα που έγινε η κινητοποίηση ήταν ώρα εργασίας. Βεβαίως. Εκείνη την ώρα ή δουλεύεις ή δεν δουλεύεις. Εν ώρα εργασίας δηλαδή, από τις 7.30-8 το πρωί μέχρι τις 2-3, εργάζεται ο κόσμος. Στη συντριπτική του πλειοψηφία. Έτσι. Υπάρχουν και άλλα ωράρια βέβαια. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Θέλω να μου πείτε, όταν τηλεφωνείτε στα στελέχη, στα μέλη και τους ρωτάτε, ρε Μίτσο, ρε Κώστα, γιατί δεν ήσουν εκεί, τι σας λένε? Θα έρθω την άλλη φορά? Αφού τον βλέπετε απέναντι στην καφετέρια κάθε. Αυτό μας είπε απολυμμένος ο εργαζόμενος και κάποιοι. Βεβαίως κάποιοι ξέρουμε στο δικό τομέα δεν είναι εύκολο να απεργήσει. Αλλά υπάρχει ένας τεράστιος κόσμος που είναι άνεργος σήμερα, μέχρι πριν από λίγο εργαζόμενος, που είναι άνεργος σήμερα και που αυτός θα πρέπει να δώσει. Κύριε Τσάμι, θυμάμαι στις παχές αγελάδες, στις παχές αγελάδες, τις πλατείες γεμάτες. Που τότε δεν, τότε δεν μπορεί να συγκριθεί αυτό. Με αυτό που περνάμε τώρα, που τότε, τώρα έπρεπε να βγούμε. Δεν μπορεί να συγκριθεί αυτό. Ήταν εργαζόμενοι, ναι, τι ήταν, πίναν καφέ και πέραν και το μεροκάματο. Γι' αυτό, τότε στις παχές αγελάδες. Γι' αυτό έκαναν κινητοποίηση. Σήμερα που δεν είναι εργαζόμενοι, περισσότεροι είναι άνεργοι, θέλω να πιστεύω, έτσι, αυτοί οι ίδιοι είναι που δεν ξεσηκώνονται σε αυτή τη δικασία. Και λέω το εξής. Ωραία, μπορεί να μην πιστεύεις, να μην πιστεύεις ότι πράγματι το συνδικάτο ή το εργατικό κέντρο ή το σωματείο θα σου δώσει τη διέξοδο που πρέπει. Δεν είναι το συνδικάτο που θα δώσει πολιτικές διεξόδους με την έννοια αυτή να λύσει το πρόβλημα. Το συνδικάτο όμως και ο εργαζόμενος ο ίδιος μπαίνει μπροστά να αγωνιστεί, να ανατρέψει αυτή την πολιτική που σε έχει φτάσει εκεί. Δεν μπορεί να στο λύσει το πρόβλημα. Εννοείται ότι δεν μπορεί να. Δεν είναι κόμμα η κυβέρνηση να λύσει το πρόβλημα. Είναι όμως αυτό. Δεν το απαντάτε το ερώτημα, κύριε Τσάμι, και πολύ φοβάμαι ότι δεν ξέρετε ποια είναι η απάντηση. Όχι, βεβαίως δεν ξέρω την απάντηση. Βεβαίως δεν ξέρω την απάντηση. Κάθε μέρα προσπαθώ και ρωτάω και εγώ τους ίδιους εργαζόμενους, ρωτάω τον ίδιο τον κόσμο, κουβεντιάζουν μεταξύ μας. Είμαι αυτός που δεν συμμετείχε, λέει, πράγματι δεν είχε κόσμο. Και όταν ρωτάς γιατί δεν συμμετείχε εσύ, λέει οποιαδήποτε δικαιολογία. Όμως εδώ δικαιολογία δεν χρειάζεται να την πει σε μένα, σε εσάς. Τη δικαιολογία πρέπει να την πει στα παιδιά του. Ή όταν γυρίζει σπίτι, τι μπορεί να πάει πίσω για να μπει. Καλά, το είδαμε και στα διόδια, κύριε Τσιάμι, αφήστε το τώρα. Ακόμα ένα πολύ μεγαλύτερο παράδειγμα. Ακόμα ένα πολύ μεγαλύτερο παράδειγμα που δεν ήταν, αν θέλετε, καθαρά συνδικαλιστικό, εργατικό το ζήτημα αυτό. Ήταν ένα γενικότερο που αφορούσε τους πάντες και τα πάντα. Στην σημερινή κινητοποίηση έγινε προσπάθεια από τα συνδικάτα να είναι όσο πιο μαζικό γίνεται. Απέτυχε. Εάν και το μαζικό αποτυγχάνει, θα βλέπουμε τον κύριο Βενιζέλο να λέει στα δελτία ειδήσεων των μεγάλων καναλιών το βράδυ, μέχρι και το 2.16 Δουνουτού καλά είναι. Νομίζω ότι... Αυτό είπε το βράδυ. Αυτό είπε πριν από λίγο, όχι το βράδυ. Αυτό, ναι, πριν από λίγο. Τα κεντρικά δελτία των μεγάλων καναλιών στην Αθήνα πριν από λίγο έπαιξαν δελτίο. Αυτό είπε. Και προχθές είπε να μην υποψιάζονται εκβιαζόμαστε και οι εργαζόμενοι ότι θα πάρουμε και άλλα μέτρα. Να μην υποψιάζονται. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Έτσι, να μην υποψιάζονται. Μάλλον αυτό ήταν, ότι υποψιάζονταν ο ίδιος στην παράταση του μνημονίου. Γι' αυτό και... Θα τα βρούμε μπροστά μας, κύριε Τσιάμι. Αυτό είναι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας και την παρουσία σας. Συνεχίζουμε εμείς, γιατί είπαμε ήταν δύο ξεχωριστές οι κινητοποιήσεις.